Σήμερα φτιάχνουμε σοκολατογλυκό με 3 μόνο υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Παίρνουμε τα μπισκότα και τα σπάμε στο μούλτι σε δόσεις. Συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα. Και λογικά αυτή θα είναι η τελευταία δόση. Τώρα θα κρατήσουμε κάποια από τα τριμμένα μπισκότα για το γαρνίρισμα. Για τη συνταγή αυτή θα χρησιμοποιήσουμε στραγγιστό γιαούρτι Όλυμπος 2%. Το ρίχνουμε μέσα στο μπισκότο. Και τώρα ανακατεύουμε. Σιγά σιγά η ζύμη μας έχει αρχίσει να σχηματίζεται. Παίρνουμε μία λαδόκολλα και την βάζουμε πάνω από ένα δίσκο σερβιρίσματος. Ένα τσέρκι 20 εκατοστά και παίρνουμε τη μισή ζύμη. Την ανοίγουμε με τα χέρια μας. Πιέζουμε με τα δάχτυλά μας στις άκρες. Και τώρα, επειδή έχουμε κάνει λακκούβες με τα χέρια μας στη ζύμη, παίρνουμε ένα κουτάλι και την ισιώνουμε. Η μισή πραλίνα. Την απλώνουμε. Αφήνουμε στην άκρη τώρα αυτό. Ξεφορμάρουμε προσεκτικά. Η υπόλοιπη ζύμη. Οπότε στην ουσία τι κάνουμε? Με ένα τσέρκι φορμάρουμε και τις δύο ζύμες. Δεν ξεχνάμε πάλι το κουταλάκι για να ισιώσει η ζύμη. Ωραία. Τώρα κοιτάξτε κολπάκι που θα κάνουμε. Θα ξεφορμάρουμε πάλι. Θα πάρουμε το δίσκο σερβιρίσματος. Θα ξαναφορμάρουμε. Και παίρνουμε το δεύτερο δίσκο και τον καπακώνουμε. Η υπόλοιπη πραλίνα. Απλώνουμε. Και γαρνίρουμε με τριμμένο μπισκότο. Ξεφορμάρουμε προσεκτικά. Σερβίρουμε στο πιατάκι. Και τώρα, ώρα να δοκιμάσουμε.